Η μητέρα μου ενορχίστρωσε την πρόταση γάμου του φίλου μου στην αδερφή μου. «Είναι πιο δυνατή, σου ταιριάζει καλύτερα», του είπε. Συντρίφτηκα όταν το έμαθα και έφυγα για να ξεκινήσω μια νέα ζωή. Χρόνια αργότερα βρεθήκαμε όλοι πρόσωπο με πρόσωπο σε μια πολυτελή δεξίωση που διοργάνωνα και όταν είδαν ποιος ήταν ο σύζυγός μου, τα πρόσωπά τους άσπρισαν. Επειδή ήταν. Δεν φανταζόμουν ποτέ ότι θα άκουγα αυτές τις λέξεις, ειδικά από την ίδια μου τη μητέρα. «Είναι πιο δυνατή, σου ταιριάζει καλύτερα». Η πρόταση κρεμόταν στον αέρα ανάμεσα στην κουζίνα και την τραπεζαρία, ένα δηλητηριασμένο βέλος που στόχευε κατευθείαν στη ζωή μου. Στεκόμουν ακριβώς έξω από την αιωρούμενη πόρτα στο πάρτι αποφοίτησης της ξαδέρφης μου, παγωμένη. Ο φίλος μου τα τελευταία 3 χρόνια, ο Λέων, είχε πάει να μας φέρει 2 ποτά πριν από 10 λεπτά, αλλά η παρατεταμένη απουσία του πυροδότησε μια σπίθα ανησυχίας που με οδήγησε να τον αναζητήσω. Τώρα ευχόμουν βαθύτατα να είχα μείνει στη θέση μου. Η Ελένη είναι ένα υπέροχο κορίτσι, αλλά ας είμαστε ειλικρινείς. Η φωνή της μητέρας μου, αηδιαστικά γλυκιά και ανέμελη, πέρασε μέσα από τη χαραμάδα της πόρτας. Η Σοφία μου ήταν πάντα η πιο δυναμική. Αυτή με την πραγματική φιλοδοξία. Μιλούσε σαν να συνέκρινε απλώς 2 διαφορετικές μάρκες κρασιού. «Είσαι ένας άντρας ανερχόμενος, Λέων. Αξίζεις μια σύντροφο που θα αποτελέσει πλεονέκτημα για την καριέρα σου, όχι απλώς έναν επιβάτη». Έσκυψα μπροστά, με την καρδιά μου να χτυπά έναν ξέφρενο ρυθμό στα πλευρά μου και κοίταξα μέσα από το στενό άνοιγμα. Είδα το προφίλ του Λέοντα, η έκφρασή του να αλλάζει από μια στιγμιαία έκπληξη σε κάτι ανησυχητικά στοχαστικό. Δεν τη διέκοψε, δεν το απέρριψε γελώντας ως μια γελία ιδέα. Απλώς στεκόταν εκεί, με τα ξεχασμένα ποτήρια στο χέρι του, ακούγοντας προσεκτικά, καθώς η μητέρα μου ανέπτυσε τα επιχειρήματά της. «Πάντα ένιωθα ότι υπήρχε μια μεγαλύτερη σπίθα μεταξύ σας ούτως ή άλλως», συνέχισε, τοποθετώντας ένα χέρι στο μπράτσο του με μια μητρική τρυφερότητα που μου έσφιξε το στομάχι. «Η Σοφία σε θαυμάζει εδώ και πολύ καιρό, απλώς περίμενε να την προσέξεις». «Δεν ξέρω, κυρία Βάνου», ψέλισε ο Λέων, και ο δισταγμός του ήταν μια λεπίδα που στριφογύριζε στα σωθικά μου. «Η Ελένη κι εγώ είμαστε μαζί χρόνια». «Και τι κέρδισες από αυτό?» Ο τόνος της μητέρας μου έγινε πιο οξύς, το φρύδι της ανασηκώθηκε με μια γνώριμη ματιά συγκαταβατικής αξιολόγησης. Η Σοφία μόλις έγινε νεότερη συνεταίρος στη δικηγορική της εταιρεία. Τι κάνει η Ελένη με αυτό το πτυχίο καλών τεχνών που έχει, σερβίρει φρέντο καπουτσίνο και ζωγραφίζει πορτρέτα με κάρβουνο για τους τουρίστες στην πλάκα που κανείς δεν αγοράζει ποτέ. Η απορριπτική κριτική της ζωής μου, του πάθους μου, ήταν ένα γνώριμο τσίμπημα, αλλά ήταν το αργό, στοχαστικό νεύμα του Λέοντα που με συνέτριψε. Το σκεφτόταν. Στα αλήθεια ζύγιζε την αξία μου σε σύγκριση με την αδερφή μου και με έβρισκε λυπή. Οπισθοχώρησα από την πόρτα, ένα σιωπηλό φάντασμα που αποσυρώταν από τη σκηνή της ίδιας του της εκτέλεσης. Κατάφερα κάπως να επιβιώσω το υπόλοιπο του πάρτι, με ένα κούφιο χαμόγελο κολλημένο στο πρόσωπό μου, ενώ ένας τυφώνας προδοσίας και οργής μενόταν μέσα μου. Έπρεπε να είχα εισβάλει μέσα, έπρεπε να τους είχα πετάξει τα ποτά στα μούτρα και να το είχα τελειώσει εκείνη τη στιγμή. Αλλά δεν το έκανα. Προσποιήθηκα ότι δεν είχα ακούσει ούτε μία καταστροφική λέξη. Και αυτό ήταν το πρώτο μου κρίσιμο λάθος. Η αλλαγή ήταν σχεδόν ανεπαίσθητη στην αρχή. Ο Λέων άρχισε να αναφέρει το όνομα της Σοφίας στις συζητήσεις μας. Πόσο έξυπνη ήταν η τελική της αγόρευση σε μία πρόσφατη υπόθεση, πόσο αφοσιωμένη ήταν στη νέα της προπόνηση για τον μαραθώνιο. Κάθε αναφορά ήταν ένα μικρό, τσουχτερό κόψιμο από χαρτί. Μετά ήρθαν οι αργές νύχτες στο γραφείο, που γίνονταν όλο και πιο συχνές. Τα ραντεβού που ακύρωνε την τελευταία στιγμή. Ανέπτυξε ξαφνικά ένα έντονο ενδιαφέρον για πυκνά νομικά θρίλερ
που φυσικά του είχε προτείνει η Σοφία. Ένα απόγευμα χρησιμοποιούσα το τάμπλετ του και είδα μια σειρά από μηνύματα μεταξύ τους. Κανόνιζαν για μεσημεριανό, γεμάτα με εσωτερικά αστεία και μια ανεπιτίδευτη οικειότητα που απουσίαζε από τις δικές μας πρόσφατες συζητήσεις. Όταν τον αντιμετώπισα, ήταν ειδικός στην εκτροπή. Απλώς πέσαμε ο ένας πάνω στον άλλον κοντά στα δικαστήρια, εξήγησε με έναν εκνευριστικά λογικό τόνο. «Είναι η αδερφή σου, Ελένη. Θα ήταν παράξενο να μην είμαστε φιλικοί». Ήταν τόσο λογικός που με έκανε να νιώθω ότι τρελαινόμουν. Ήμουν απλώς ζηλιάρα. Ανασφαλής, άρχισα να μισώ τα οικογενειακά δείπνα, τα οποία μετατράπηκαν σε ασκήσεις σιωπηλού βασανιστηρίου. Καθόμουν εκεί, παρακολουθώντας τους να ανταλλάσσουν συνωμοτικά βλέμματα πάνω από το τραπέζι, μοιραζόμενοι μία σιωπηλή γλώσσα της οποίας δεν ήμουνα πλέον μέρος. Η καλύτερη μου φίλη, η Χλόη, το είδε πριν καν θελήσω να το πω δυνατά. «Κάτι δεν πάει καλά μαζί του, Ελένη», είπε ένα βράδυ, αφού ο Λέων είχε φύγει νωρίς από άλλη μία συνάντησή μας, επικαλούμενος μία επικείμενη προθεσμία. «Ο τρόπος που σε κοιτάζει έχει αλλάξει. Απλώς περνάμε μία κρίση», επέμεινα, με τις λέξεις να έχουν γεύση στάχτης στο στόμα μου. Όλα τα ζευγάρια τις περνούν. Αγνοούσα τη τεράστια, οδυνηρή αλήθεια που διωγγωνόταν στο στήθος μου. Η αδιαμφισβήτητη, βίαιη στιγμή της αλήθειας έφτασε 3 μήνες μετά από εκείνη τη συζήτηση στην κουζίνα. Είχα αποφασίσει να κάνω έκπληξη στον Λέοντα στο διαμέρισμά του, ελπίζοντας να σπάσω την ένταση μεταξύ μας. Κρατούσα εισιτήρια για μια συναυλία του αγαπημένου του συγκροτήματος. Είχα ακόμα το δικό μου κλειδί. Μιλούσαμε για το ενδεχόμενο να μετακομίσω μαζί του λίγο πριν αρχίσει όλος αυτός ο εφιάλτης. Το διαμέρισμα ήταν απόκοσμα ήσυχο καθώς μπήκα μέσα. Και τότε το είδα. Ένα μονοπάτι από πεταμένα ρούχα που οδηγούσε από την είσοδο προς την κρεβατοκάμαρα. Η ακριβή μεταξωτή μπλούζα της αδερφής μου ήταν πεταμένη σε ένα σωρό στο πάτωμα. Η πόρτα του υπνοδωματίου ήταν ελαφρώς ανοιχτή. Οι ήχοι από μέσα επιβεβαίωσαν όλα όσα η καρδιά μου ήξερε ήδη πριν καν το χέρι μου αγγίξει την πόρτα. Τα μακριά, σκούρα μαλλιά της Σοφίας ήταν απλωμένα στο στήθος του Λέοντα. Ήταν μπλεγμένοι στα σεντόνια του, τόσο χαμένοι ο ένας τον άλλον που δεν με πρόσεξαν, μέχρι που τα εισιτήρια της συναυλίας γλίστρησαν από τα μουδιασμένα μου δάχτυλα. Έπεσαν στο πάτωμα, σαν σκληρά κομφετί που γιόρταζαν ένα πάρτι στο οποίο δεν ήμουν ποτέ προορισμένη να παρευρεθώ. «Ελένη». Ο Λέων άρπαξε τα σεντόνια, το πρόσωπό του μια μάσκα πανικού. Η Σοφία, ωστόσο, απλώς με κοίταξε. Η έκφρασή της περισσότερο έδειχνε ενόχληση για τη διακοπή παρά ντροπή. «Αυτό δεν είναι», άρχισε. «Μην τολμήσεις». Η φωνή μου ήταν ένας τραχής, άγνωστος ψίθυρος. «Μην τολμήσεις να πεις ότι δεν είναι αυτό που φαίνεται. Δεν είμαι ανόητη». Η Σοφία ανακάθισε, χωρίς να κάνει καμία προσπάθεια να καλυφθεί, ένα ψυχρό χαμόγελο να παίζει στα χείλη της. Αργά ή γρήγορα θα το μάθαινες. Ίσως αυτό απλώς να επιταχύνει τα πράγματα». Η απόλυτη έλλειψη μεταμέλειάς τους ήταν πιο καταστροφική από ό,τι θα μπορούσε να είναι οποιαδήποτε δακρύβρεχτη συγγνώμη. Αυτό δεν ήταν λάθος. Αυτό ήταν απόφαση. Μια στέψη. «Πόσο καιρό?» ρώτησα, αν και η απάντηση ήταν άσχετη. «Επίσημα, μερικούς μήνες», ομολόγησε ο Λέων, με τα μάτια του καρφωμένα σε ένα σημείο στον τοίχο πίσω μου. «Αλλά μιλούσαμε, ξέρεις, για περισσότερο καιρό. Από τότε που η μητέρα μου είχε εκείνη τη μικρή κουβέντα μαζί σου, τελείωσα εγώ για εκείνον, με τη φωνή μου άδεια από συναίσθημα. Η στιγμιαία έκπληξη στα μάτια τους ήταν η μόνη επιβεβαίωση που χρειαζόμουν. Ήξερα περισσότερα από όσα νόμιζαν. Γύρισα και έφυγα χωρίς άλλη λέξη. Δεν ούρλιαξα, δεν πέταξα πράγματα, αν και κάθε κύτταρο στο σώμα μου το ήθελε. Εκείνη τη νύχτα απλώς ένιωθα κενή, σαν να είχαν καθαρίσει ολοκληρωτικά τα σωθικά μου. Όταν αντιμετώπισα τη μητέρα μου το επόμενο πρωί, η παντελής απουσία ενοχής της
ήταν το τελειωτικό, συντριπτικό χτύπημα. Βρισκόμασταν στην άψογη, ηλιόλουστη κουζίνα της, το ίδιο ακριβώς δωμάτιο όπου είχε φυτέψει τους σπόρους αυτής της καταστροφής. «Ω, μην είσαι τόσο δραματική, Ελένη», είπε, κόβοντας τις άκρες από τα στελέχη των λουλουδιών και τακτοποιώντας τα σε ένα βάζο, σαν να συζητούσαμε για τον καιρό. «Οι σχέσεις τελειώνουν. Είναι μέρος της ζωής. Ο Λέων και η Σοφία απλώς βγάζουν περισσότερο νόημα. Σίγουρα μπορείς να το δεις αυτό». «Γιατί?» η φωνή μου έσπασε. «Γιατί να το κάνεις αυτό στην ίδια σου την κόρη?» Αναστέναξε ένας μακρύς αγανακτισμένος ήχος και τελικά σήκωσε το βλέμμα της από τα λουλούδια της. «Επειδή η Σοφία πάντα στόχευε ψηλότερα, πάντα δούλευε σκληρότερα, αξίζει έναν σύντροφο που μπορεί να ανταποκριθεί σε αυτή την ορμή». Πλησίασε και μου άγγιξε το μάγουλο. Τα δάχτυλά της ήταν κρύα. «Εσύ ήσουν πάντα η ευγενική, η ονειροπόλα. Είναι ένας γλυκός χαρακτήρας, αλλά δεν χτίζει αυτοκρατορίες. Θα βρεις κάποιον άλλον, κάποιον που να σου ταιριάζει περισσότερο». Εκείνη τη μοναδική ανατριχιαστική στιγμή κατάλαβα. Η μητέρα μου δεν με είχε δει ποτέ αληθινά. Δεν εκτιμούσε την καλοσύνη μου, τη δημιουργικότητά μου, το πάθος μου. Στον κόσμο της ήμουν η κατώτερη κόρη, αυτή που επέλεξε την τέχνη αντί για το εμπόριο, το πάθος αντί για ένα πενταετές πλάνο. Ήμουνα μια απογοήτευση. «Κάνεις τόσο μεγάλο λάθος για μένα», ψιθύρισα, με τις λέξεις να έχουν ένα νέο ατσάλινο βάρος. «Πάντα έκανες». Εκείνο το βράδυ μάζεψα τα πράγματά μου. Στίβαξα ό,τι δικό μου είχε σημασία στο μικρό μου αυτοκίνητο. Το διαμέρισμά μου ήταν γεμάτο με φτηνά, μεταχειρισμένα έπιπλα που μπορούσα εύκολα να αφήσω πίσω. Η Χλόη με βοήθησε, μία σιωπηλή, σταθερή παρουσία, προσφέροντάς μου τον καναπέ της μέχρι να βρω τι θα κάνω. Αλλά το είχα ήδη βρει. Δεν χρειαζόμουν απλώς ένα νέο διαμέρισμα. Χρειαζόμουν μια νέα πόλη, μια νέα ζωή. Χρειαζόμουν ένα μέρος όπου κάθε γωνιά του δρόμου δεν θα αντιχούσε με αναμνήσεις του Λέοντα ή την πικρή γεύση της προδοσίας της οικογένειάς μου. «Είσαι σίγουρη ότι θέλεις να το κάνεις αυτό?» ρώτησε η Χλόη, καθώς έσπρωχνα το τελευταίο κουτί στο πίσω κάθισμα. «Το να το σκάσεις δεν θα λύσει τίποτα». «Δεν το σκάω», τη διόρθωσα, με μια παράξενη αίσθηση ηρεμίας να με κατακλείζει. «Τρέχω προς κάτι». Το επόμενο πρωί άφησα ένα σύντομο, απλό σημείωμα στον πάγκο της κουζίνας για τη μητέρα μου, τη Σοφία και το Λέοντα. Δεν περιείχε κατηγορίες, ούτε συγχώρεση, μόνο 4 λέξεις. «Απλώς κοιτάξτε με να πετυχαίνω». Με το πορτφόλιο της τέχνης μου, έναν λογαριασμό ταμιευτηρίου που θα διαρκούσε ίσως 2 μήνες, αν ήμουν απίστευτα λιτοδίαιτη, και μια αποφασιστικότητα σφυριλατημένη στις φωτιές της συντριβής, οδήγησα βόρεια. Κατεύθυνα το αυτοκίνητό μου προς τη Θεσσαλονίκη, μια πόλη όπου κανείς δεν ήξερε το όνομά μου και κανείς δεν ήξερε την ιστορία του πόσο εύκολα είχα παραμεριστεί. Η Θεσσαλονίκη με υποδέχτηκε με μια κρύα, αμήλικτη νεροποντή. Έμοιαζε ταιριαστό. Το GPS μου με οδήγησε σε ένα ερειπωμένο μοτέλ στην άκρη της πόλης, το μόνο μέρος που οι ραγδαία μειούμενες οικονομίες μου μπορούσαν να αντέξουν, ενώ έψαχνα για ένα πραγματικό μέρος να ζήσω. Το δωμάτιο είχε την παραμένουσα μυρωδιά από μπαγιάτικα τσιγάρα και μετάνοια. Κάθισα στο σβολιασμένο κρεβάτι, περιτριγυρισμένη από τα κουτιά που περιείχαν τα απομεινάρια της παλιάς μου ζωής, και άφησα τον εαυτό μου να κλάψει. Έδωσα στον εαυτό μου 5 λεπτά. 5 λεπτά για να είμαι αδύναμη, να θρηνήσω, να νιώσω το πλήρες βάρος όλων αυτών. Όταν το χρονόμετρο στο τηλέφωνο μου χτύπησε, σκούπισα τα δάκρυά μου, άνοιξα το λάπτοπ μου και άρχισα την απεγνωσμένη αναζήτηση για διαμέρισμα και δουλειά. 3 μέρες και μια ντουζίνα καταθλιπτικές επισκέψεις σε διαμερίσματα αργότερα, υπέγραψα ένα συμβόλαιο για μια μικροσκοπική γκαρσονιέρα σε μια γειτονιά που ο Μεσίτης είχε αισιόδοξα αποκαλέσει ανερχόμενη. Στην πραγματικότητα το κτίριο ήταν αρχαίο,
Ο ανελκυστήρας ήταν μονίμως υποεπισκευή και οι γείτονές μου ήταν ένα χαοτικό μείγμα φοιτητών και νυχτερινών εργαζομένων. Το ενοίκιο πήρε ένα τεράστιο κομμάτι από τις υπόλοιπες οικονομίες μου, ξεκινώντας ένα αόρατο, τρομακτικό αντίστροφο μέτρημα. «Έχεις 30 μέρες», είπα στην αντανάκλασή μου στον βρώμικο καθρέφτη του μπάνιου. «Βρες δουλειά ή γύρνα σπίτι τιμένη». 28 μέρες αργότερα, μετά από μια ψυχοφθόρα σειρά απορρίψεων, μπήκα στο αστραφτερό λόμπι της Summit Κεφάλαιο για την τελευταία μου προγραμματισμένη συνέντευξη. Η ρεσεψιονίστ μου έδειξε έναν δερμάτινο καναπέ όπου μια άλλη υποψήφια, μια γυναίκα με ένα αυστηρό κοστούμι σχεδιαστή, διάβαζε ήρεμα τις σημειώσεις της. Το δικό μου προσεκτικά επιλεγμένο φόρεμα, το καλύτερο που είχα, φάνηκε ξαφνικά φτηνό και ανεπαρκές. Δεσποινής Βάνου, μια γυναίκα με αυστηρό κούρεμα και σειρμάτινα γυαλιά εμφανίστηκε. «Είμαι η Κάρολ, από το τμήμα ανθρώπινου δυναμικού». Υπήρξε μια μικρή αλλαγή. Το στομάχι μου βυθίστηκε. «Η θέση διοικητικής υπαλλήλου για την οποία κάνατε αίτηση καλύφθηκε εσωτερικά», συνέχισε. «Ωστόσο, ένας από τους ανώτερους συνεργάτες μας, ο κύριος Κολέτης, αναρωτιόταν αν θα ήσασταν ανοιχτοί σε συνέντευξη για τη θέση του προσωπικού του βοηθού. Την ακολούθησα μέσα από έναν λαβύρινθο γυάλινων γραφείων σε έναν γωνιακό χώρο εργασίας που έμοιαζε σαν να τον είχε χτυπήσει ένας ανεμοστρόβιλος από χαρτιά. Ένας άντρας καθόταν στη μέση του, περιτριγυρισμένος από πύργους αναφορών. Σήκωσε το βλέμμα του και είδα κουρασμένα μάτια και τη σκιά από γένεια 2 ημερών που κατά κάποιο τρόπο τον έκαναν να φαίνεται ακόμα πιο συγκεντρωμένος. «Αλέξανδρος Κολέτης», είπε, σηκώνοντας να μου σφίξει το χέρι. Η χειραψία του ήταν σταθερή. «Συγγνώμη για την κατάσταση του χώρου. Βρισκόμαστε εν μέσω τριμηνιαίων αναφορών και η τελευταία μου βοηθός παραιτήθηκε χωρίς προειδοποίηση». «Ελένη Βάνου», απάντησα, έκπληκτη από την αμεσότητά του. «Είμαι ευέλικτη στους τίτλους εργασίας εφόσον περιλαμβάνεται μισθός». Ένα σύντομο, γνήσιο χαμόγελο άγγιξε τα χείλη του. «Ειλικρινής, μπορώ να δουλέψω με αυτό». Έδειξε την καρέκλα απέναντι από το γραφείο του. «Λοιπόν, πες μου, γιατί μια απόφοιτος καλών τεχνών από την Αθήνα θέλει να γίνει βοηθός σε μια επενδυτική εταιρεία στη Θεσσαλονίκη?» Θα μπορούσα να του είχα δώσει κάποια γυαλισμένη απάντηση για μεταβιβάσιμες δεξιότητες και νέες επαγγελματικές πορείες. Αλλά ανταυτού άκουσα τον εαυτό μου να λέει, γιατί μερικές φορές ο μόνος τρόπος να ξεκινήσεις από την αρχή είναι να κάψεις τον χάρτη της παλιάς σου ζωής και να μάθεις να σχεδιάζεις έναν καινούριο από το μηδέν. Νόμιζα ότι τα είχα κάνει θάλασσα. Η φράση ακούστηκε τόσο δραματική, αλλά ο Αλέξανδρος απλώς έγνεψε αργά. «Ξέρω 1-2 πράγματα για τις νέες αρχές». Έσπρωξε μια στίβα φακέλων στην άκρη. «Κοίτα, η δουλειά πληρώνει λιγότερο από τη θέση της διοικητικής υπαλλήλου. Οι ώρες είναι απέσιες. Η καμπύλη εκμάθησης είναι ένας κάθετος γκρεμός και μου έχουν πει ότι είμαι απαιτητικό αφεντικό. Δεν φοβάμαι τη σκληρή δουλειά ή τους απαιτητικούς ανθρώπους», είπα με μία λάμψη του αποδοκιμαστικού προσώπου της μητέρας μου στο μυαλό μου. «Και μαθαίνω γρήγορα». Με προσέλαβε εκείνη τη στιγμή και άρχισα το επόμενο πρωί. Εκείνοι οι πρώτοι μήνες ήταν μια δοκιμασία διαπυρός. Ο Αλέξανδρος δούλευε τακτικά 16 ώρα και περίμενε από μένα να τον ακολουθώ. Έμαθα να προβλέπω τις ανάγκες του, φέρνοντάς του καφέ που θα κρύωνε καθώς ανέλυε δεδομένα της αγοράς, παραγγέλνοντας του γεύματα που θα ξεχνούσε να φάει και αργά, επίπονα, μετατρέποντας το χάος του σε ένα λειτουργικό σύστημα. Απορροφούσα τη γλώσσα των οικονομικών από καθαρή εγκύτητα. «Γιατί είσαι ακόμα εδώ, Βάνου?» ρώτησε αργά ένα βράδυ, σηκώνοντας το βλέμμα από την οθόνη του για να με βρει να αναδιοργανώνω τη βάση δεδομένων των πελατών του ανά προφίλ κινδύνου αντί για αλφαβητικά.
«Επειδή η δουλειά δεν έχει τελειώσει», απάντησα απλά. Οι πρώτες μας μέρες ήταν ένα μείγμα επαγγελματικής αποδοτικότητας και αμήχανης ανθρωπιάς. Όπως την φορά που μου έστειλε κατά λάθος ένα μήνυμα που προοριζόταν για τον αδερφό του, παραπονούμενος για ένα απέσιο ραντεβού. Ή τη φορά που έχισα έναν ολόκληρο φρέντο καπουτσίνο πάνω σε μία σειρά από ζωτικά έγγραφα και παραλίγο να βάλω τα κλάματα από το στρες. «Είναι απλώς χαρτί, Ελένη», είχε πει, βοηθώντας με να σκουπίσω το χάος. «Τα δεδομένα είναι όλα αποθηκευμένα», απλώς ανέπνευσε. Τα μεσημεριανά διαλύματα έγιναν οι ακούσιες στιγμές δεσίματός μας. Επέμενε να βγαίνω από το γραφείο, σέρνοντάς με σε καντίνες και μικρά ταβερνάκια όπου μιλούσαμε για τα πάντα εκτός από τη δουλειά. Έμαθα για την αγάπη του για τις vintage μοτοσικλέτες και εκείνος έμαθε για το εγκαταλελειμμένο μου όνειρο να γίνω ζωγράφος. Ήμουν επιφυλακτική για το παρελθόν μου, αλλά εκείνος ποτέ δεν πίεσε. «Είσαι ένα ένιγμα, Βάνου», είχε πει μια φορά πάνω από ένα πιάτο σουβλάκια. «Οι περισσότεροι άνθρωποι δεν μπορούν να σταματήσουν να μιλούν για τον εαυτό τους. Οι περισσότεροι άνθρωποι έχουν καλύτερες ιστορίες να πούν», είχα απαντήσει για να αλλάξω θέμα. Καθώς οι μήνες έγιναν ένας χρόνος, ο επαγγελματικός μας ρυθμός έγινε ένας αψεγάδιαστος χορός και η προσωπική μας σύνδεση βάθινε. Άρχισε να ζητά τη γνώμη μου για τις παρουσιάσεις πελατών. Εγώ άρχισα να ξέρω τι χρειαζόταν πριν από εκείνον. Ένα βράδυ, βαθιά σε μια νυχτερινή εργασία, μου εμπιστεύτηκε κάτι. «Ο πατέρας μου ήθελε να αναλάβω την κατασκευαστική του εταιρεία», είπε ήσυχα. «Πιστεύει ότι αυτό που κάνω είναι απλώς εξιδανικευμένος τζόγος. Έχουμε να μιλήσουμε χρόνια. Η μητέρα μου πάντα προτιμούσε την αδερφή μου», βρέθηκα να λέω, την πρώτη φορά που προσέφερα οποιοδήποτε κομμάτι της οικογενειακής μου ιστορίας. Ποτέ δεν ήμουν αρκετά καλή. Δεν πρόσφερε φτηνή συμπάθεια ή συμβουλές, απλώς μία κοινή κατανοητική σιωπή που ήταν πιο παρηγορητική από οποιαδήποτε λέξη. Περίπου 6 μήνες μετά την έναρξη της νέας μας επιχείρησης, της Κολέτης Επενδυτικά Κεφάλαια, ο Αλέξανδρος με φίλησε. Ήταν μετά από μία εξαντλητική 16ωρη μέρα, ακριβώς έξω από το μικρό μας κτίριο γραφείων, καθώς άρχιζε να πέφτει ένα ελαφρύ χιόνι. Ήταν ξαφνικό και ήσυχο και άλλαξε τα πάντα. Δεν μιλήσαμε γι' αυτό την επόμενη μέρα και οι δύο τρομοκρατημένοι μήπως ανατρέψουμε την ευαίσθητη ισορροπία της επιχειρηματικής μας συνεργασίας. Αλλά όταν συνέβη ξανά μία εβδομάδα αργότερα, δεν υπήρχε πλέον προσποίηση ότι ήταν κάτι που συνέβη μόνο μία φορά. Αυτό θα μπορούσε να καταστρέψει όλα όσα χτίζουμε, του ψιθύρισα ένα βράδυ, με το κεφάλι μου ακουμπισμένο στον ώμο του καθώς εξετάζαμε τις προβλέψεις. Ή, αντέτεινε πάντα αισιόδοξος, θα μπορούσε να είναι το θεμέλιο για κάτι ακόμα καλύτερο. Ο δεσμός μας υφάνθηκε στον ιστό της δουλειάς μας. Τα επαγγελματικά δείπνα μετατράπηκαν σε ραντεβού. Τα ερευνητικά ταξίδια έγιναν ρομαντικές αποδράσεις. Το κρατήσαμε αυστηρά ιδιωτικό, αποφασισμένοι να αποδείξουμε την αξία μας από μόνοι μας. 1 χρόνο αργότερα μου έκανε πρόταση γάμου. Βρισκόμασταν στο σαλόνι μας και οι δύο με φόρμες, με οικονομικές αναφορές απλωμένες σε όλο το πάτωμα. Απλώς σήκωσε το βλέμμα από ένα υπολογιστικό φύλλο και είπε «Παντρέψουμε, Ελένη. Γίνε η σύντροφός μου σε όλα. Δεν υπήρχε δαχτυλίδι, καμία μεγάλη χειρονομία. Μόνο μια ήσυχη βεβαιότητα που μου έκοψε την ανάσα. Ο κόσμος θα πει ότι είναι πολύ γρήγορο», δίστασα, παρόλο που η καρδιά μου ούρλιαζε ναι. «Άσε τους να λένε», είπε. Ποτέ δεν ήμουν πιο σίγουρος για τίποτα στη ζωή μου. Παντρευτήκαμε στο Δημαρχείο 3 μήνες αργότερα, με τη Χλόη και τον αδερφό του Αλεξάνδρου ως τους μόνους μας μάρτυρες. Φορούσα ένα απλό κρεμ φόρεμα. Καθώς κρατούσε τα χέρια μου είπε «Εσένα διαλέγω, Ελένη, ως σύντροφό μου σε όλα. Υπόσχομαι ότι η συνεργασία μας θα είναι πάντα προτεραιότητα».
Αυτά τα λόγια θεράπευσαν ένα κομμάτι μου που νόμιζα ότι είχε σπάσει μόνιμα. Δεν έψαχνε για κάποια πιο δυνατή ή καλύτερη. Με είδε ολόκληρη και με διάλεξε. Η δεξίωσή μας ήταν δείπνο στο αγαπημένο μας ελληνικό εστιατόριο. Η πραγματικότητα επανήλθε γρήγορα. Η νέα μας εταιρεία, η Κολέτης Επενδυτικά Κεφάλαια, λειτουργούσε από το διαμέρισμά μας με το ένα υπνοδωμάτιο. Η τραπεζαρία ήταν η αίθουσα συνεδριάσεών μας. Τα βγάζαμε πέρα για μήνες, κάνοντας επιπλέον δουλειές για να πληρώσουμε τους λογαριασμούς. Ο πρώτος μας πραγματικός καυγάς ήταν για τα χρήματα. Εκείνος ήθελε να ρίξει το μικρό μας ταμείο έκτακτης ανάγκης στην επιχείρηση. Εγώ ήθελα ένα δίχτυ ασφαλείας. Τσακωθήκαμε, κλείσαμε πόρτες με δύναμη και μετά συμβιβαστήκαμε. Έγινε ο ρυθμός μας. Το τολμηρό του όραμα, η πρακτική μου προσοχή. Και μαζί λειτουργήσε. 8 μήνες αργότερα κλείσαμε τον πρώτο μας μεγάλο πελάτη, μια μικρή εταιρεία βιώσιμης ενέργειας. Ήταν η ευκαιρία που χρειαζόμασταν. Στην πρώτη μας συμφωνία έκανε πρόποση ο Αλέξανδρος εκείνο το βράδυ, χρησιμοποιώντας κούπες του καφέ γεμάτες με φτηνό κρασί. Και στην έξυπνη γυναίκα μου, που συνέχισε να πιστεύει σε αυτό, ακόμα και όταν δεν ήμουν σίγουρος ότι το πίστευα εγώ. Η επιχείρηση μεγάλωσε. Μετά από 3 χρόνια αδιάκοπης δουλειάς, ένας μεγάλος επενδυτικός όμιλος μας προσέγγισε. Ήθελαν να εξαγοράσουν την Κολέτης Επενδυτικά Κεφάλαια και ήθελαν ο Αλέξανδρος να παραμείνει ως διευθύνων σύμβουλος του νέου διευρυμένου τμήματος βιώσιμων επενδύσεων. «Ποτέ δεν πίστευα ότι θα διήθυνα κάτι τόσο μεγάλο», παραδέχτηκε το βράδυ που υπογράψαμε τα χαρτιά, στεκόμενος στην κουζίνα του όμορφου σπιτιού που μόλις είχαμε αγοράσει. «Δεν αγόρασαν απλώς την εταιρεία, Αλέξανδρε», είπα, ισιώνοντας τη γραβάτα του. «Αγόρασαν το όραμά σου και την ακεραιότητά σου. Ως γενική διευθύντρια ήμουν πλέον κάτι περισσότερο από τη σύζυγο του αφεντικού. Ήμουν η αρχιτέκτονας των συστημάτων που έκαναν το όραμά του πραγματικότητα. 5 χρόνια μετά την ανάληψη των καθηκόντων του Αλέξανδρου ως διευθύνοντος συμβούλου, ένα οικονομικό περιοδικό προσγειώθηκε στο τραπέζι του πρωινού μας. Ο Αλέξανδρος μου το έσπρωξε. Ένας μικρός τίτλος στο επιχειρηματικό τμήμα έγραφε «Ιβάνου συνεργάτες αντιμετωπίζει πτώχευση μετά από ρυψοκίνδυνη επέκταση». Η δικηγορική εταιρεία της αδερφής μου. «Δεν ήξερα ότι ακόμα παρακολουθείς τις ειδήσεις της Αθήνας», είπα, προσπαθώντας να κρατήσω τη φωνή μου σταθερή. «Δεν παρακολουθώ», είπε, παρακολουθώντας με. «Αλλά η Summit Κεφάλαιο είναι στη λίστα εξαγορών μας. Ο πρώην φίλος σου εργάζεται στο τμήμα συμμόρφωσής τους. Η νομική τους ομάδα αναθέτει υποθέσεις στην Βάνου συνεργάτες. Ήθελα να το ακούσεις από εμένα πρώτα». Η ηρωνία ήταν συγκλονιστική. Το δυναμικό ζευγάρι που είχε μηχανευτεί η μητέρα μου κατέρεε, ενώ εγώ καθόμουν στην ηλιόλουστη κουζίνα μου δίπλα στον σύζυγό μου, τον διευθύνοντα σύμβουλο. «Αυτό αλλάζει τα σχέδιά μας για την εξαγορά», ρώτησα. «Αυτό εξαρτάται από εσένα», είπε με απόλυτη ειλικρίνεια. «Θα αποσυρθώ από τη συμφωνία αυτή τη στιγμή αν αυτό είναι υπερβολικό για σένα». «Μην είσαι γελίος», είπα, σφίγγοντας το χέρι του. «Είναι απλώς δουλειά». 2 εβδομάδες αργότερα η συμφωνία έκλεισε. Ο Λέων, ο πρώην μου, ήταν πλέον τεχνικά υπάλληλός μας, θαμμένος αρκετά επίπεδα κάτω στην εταιρική δομή. «Θα έπρεπε να διοργανώσουμε μία γκαλά», πρότεινε ο Αλέξανδρος. «Να γιορτάσουμε την εξαγορά, να συστήσουμε την ομάδα της Σάιμιντ στην κουλτούρα μας». Στη συνέχεια πρόσθεσε «Νομίζω ότι πρέπει να προσκαλέσουμε τα βασικά του στελέχη, να τους δείξουμε ότι είμαστε πλέον μια μεγάλη ομάδα». Πάγωσα. «Θέλεις να προσκαλέσεις την αδερφή μου και τον πρώην φίλο μου στην εταιρική μας γκαλά?» Εκείνο το βράδυ του τα είπα όλα. Ολόκληρη την άθλια ιστορία της χειραγώγησης της μητέρας μου, της προδοσίας του Λέοντα και της σκληρότητας της Σοφίας. Περίμενα θυμό εκ μέρους μου. Ανταυτού
έμεινε σιωπηλός για πολλή ώρα. «Ίσως είναι καιρός, Ελένη», είπε απαλά. «Καιρός να δουν ποια έχεις γίνει. Όχι για εκδίκηση, για να κλείσει ο κύκλος. Εσύ έχτισες αυτή τη ζωή. Άσε τους να τη δουν». Τα λόγια του δεν αφορούσαν την εκδίκηση. Αφορούσαν την επιβεβαίωση. Τη δική μου επιβεβαίωση. «Θα τους προσκαλέσουμε», αποφάσισα, με μια νέα αποφασιστικότητα να σκληραίνει μέσα μου. Όλους τους. Τον Λέοντα, τη Σοφία και τη μητέρα μου. Το βράδυ της γκαλά στεκόμουνα δίπλα στον Αλέξανδρο, στην είσοδο της μεγάλης αίθουσας του μουσείου, χαιρετώντας τους καλεσμένους μας. Ένιωθα δυνατή μέσα στο σμαραγδένιο πράσινο φόρεμά μου, μία εικόνα κομψής εξουσίας. Τους είδα τη στιγμή που μπήκαν. Η μητέρα μου, με ύφος παλιάς αθηναϊκής αριστοκρατίας, πλαισιωμένη από τη Σοφία και τον Λέοντα. Έμοιαζαν χαμένοι ψάχνοντας για ένα γνώριμο πρόσωπο σε μία θάλασσα από αγνώστους. Δεν πλησίασα. Τους άφησα να με βρουν. Τελικά κατευθύνθηκαν προς το σημείο όπου ο Αλέξανδρος κι εγώ συνομιλούσαμε με τον δήμαρχο. Η μητέρα μου με είδε πρώτη. Το κοσμικό της χαμόγελο πάγωσε για ένα κλάσμα του δευτερολέπτου. Τα μάτια της Σοφίας γουρλώθηκαν. Ο Λέων απλώς κοιτούσε, μια έκφραση αυξανόμενης φρίκης στο πρόσωπό του, καθώς κοιτούσε από εμένα στον Αλέξανδρο. «Ελένη, αγάπη μου», συνήλθε η μητέρα μου, τραβώντας με σε μια δίσκαμπτη θεατρική αγκαλιά. «Φαίνεσαι υπέροχη». «Μητέρα», είπα ήρεμα, «χαίρομαι πολύ που μπορέσατε να έρθετε. Θα ήθελα να σας συστήσω τον σύζυγό μου, τον Αλέξανδρο Κολέτη». «Τον διευθύνοντα σύμβουλο», ψιθύρισε η Σοφία με τα μάτια της να υπολογίζουν. «Η επιτυχία μας είναι μια συνεργασία», απάντησε ομαλά ο Αλέξανδρος, με το χέρι του να ακουμπά κτητικά στην πλάτη μου. «Η Ελένη είναι η επιχειρησιακή ιδιοφυΐα που τα κάνει όλα δυνατά». Το σοκ στα πρόσωπά τους ήταν ανεκτήμητο. Αυτή δεν ήταν η ιστορία που είχαν γράψει για μένα. «Λέων Βάνου», ψέλισε ο πρώην μου, απλώνοντας ένα ιδρωμένο χέρι. «Είμαι στο τμήμα συμμόρφωσης στη Σάμιντ». «Ναι, το ξέρουμε», είπα, με ένα ελαφρύ χαμόγελο στα χείλη μου. «Καλώς ήρθατε στην εταιρεία». Το αίμα έφυγε από το πρόσωπό του καθώς τα κομμάτια ενώθηκαν. Ο άντρας που με είχε αφήσει για μια καλύτερη επιλογή ήταν τώρα ένας μεσαίου επίπεδου υπάλληλος σε μια εταιρεία που είχα συνιδρύσει. Αργότερα η μητέρα μου με βρήκε δίπλα στον μπουφέ με τα γλυκά. «Πάντα ήξερα ότι θα τα κατάφερνες καλά στη ζωή σου», δήλωσε, ξαναγράφοντας την ιστορία. «Αλήθεια?» ρώτησα. «Θυμάμαι να με αποκαλείς ονειροπόλα χωρίς φιλοδοξία». «Λοιπόν», είπε, αλλάζοντας τακτική, «η Σοφία και ο Λέων περνούν δύσκολα. Ίσως θα μπορούσες να πεις έναν καλό λόγο στον σύζυγό σου. Η οικογένεια πρέπει να βοηθάει την οικογένεια». «Να το. Όχι μεταμέλεια. Όχι περηφάνεια. Ένας σκοπός. Η απόδοσή τους θα καθορίσει το μέλλον τους», είπα ψυχρά και απομακρύνθηκα. Ώρες αργότερα πίσω στο σπίτι, ο Αλέξανδρος κι εγώ τρώγαμε τα περισσεύματα του γλυκού στην κουζίνα. «Λοιπόν», ρώτησε, «πώς νιώθεις?» «Πιο ανάλαφρη», παραδέχτηκα. «Έμοιαζαν μικροί, αξιολύπητοι ακόμη». «Είναι μικρή», είπε, «ή ίσως απλώς εσύ έχεις μεγαλώσει». Άπλωσα το χέρι μου στο δικό του. «Το πιο παράξενο πράγμα συνέβη απόψε», ομολόγησα. «Όταν τους είδα τόσο δυστυχισμένους αφού πήραν όλα όσα νόμιζαν ότι ήθελαν, δεν ένιωσα θριαμβευτικά. Ένιωσα ευγνωμοσύνη. Αν δεν είχαν κάνει αυτό που έκαναν, δεν θα είχα φύγει ποτέ από την Αθήνα. Δεν θα σε είχα γνωρίσει ποτέ. Δεν θα είχα ανακαλύψει ποτέ τι ήμουν ικανή να κάνω». Του έσφιξα το χέρι. Η σκληρότητά τους ήταν το τίμημα για την ελευθερία μου. Με τράβηξε στην αγκαλιά του. «Αυτή είναι η απόλυτη εκδίκηση, έτσι δεν είναι?» ψιθύρισε. «Όχι να τους κάνεις να πληρώσουν, αλλά να συνειδητοποιήσεις ότι οι πράξεις τους σε εκτόξευσαν άθελά τους προς μια ζωή που είναι απείρως καλύτερη». Και εκείνη τη στιγμή ήξερα ότι είχε δίκιο.
Δεν τους είχα απλώς διαψεύσει. Είχα αποδείξει στον εαυτό μου ότι είχα δίκιο. Και αυτή ήταν μία νίκη μεγαλύτερη από οποιαδήποτε θα μπορούσα ποτέ να φανταστώ. Τέλος της ιστορίας.